Λοιπόν, λίγο, λίγο, λίγος, λίγο, λίγος, λίγος, λίγο, λίγος ύπνος και ξυπνήσαμε. Ξυπνήσαμε, δηλαδή, ξύπνησα από τον αέρα που σφυρούσε με τη βοήθεια μπαλκονόπορτας και μπαλκονόπορτας. Τις οποίες είχα ξεχάσει να ενώσω, είχα ξεχάσει να ασφαλίσω, είχα ξεχάσει να κλείσω, είχα ξεχάσει να κλείσω καλά, γερά, να τις κλείσω, και έτσι ο αέρας σφυρούσε, σφυρούσε, σφύριζε με τη βοήθεια μπαλκονόπορτας και μπαλκονόπορτας. Όμως αλήθεια τώρα, τι, ο αέρας ήταν εκείνος που σφυρούσε, ο αέρας σφυρούσε. Ο αέρας σφυρούσε, μπαλκονόπορτες σφυρούσαν, το πλάγιο λεπτό, το γόνιο στόμα του σφυρούσε, το μπαλκόνι σφυρούσε, τα περιεχόμενα του μπαλκονιού σφυρούσαν, η σημαία του γείτονα απέναντι σφυρούσε, όπως και να έχει, οκ. Κοίταζα, ναι, και έβλεπα τι σφυρούσε, μπορούσα να το σταματήσω, αλλά δεν ήθελα να το σταματήσω, γιατί έβλεπα τι σφυρούσε. Χωρίς να ξέρω όμως τι σφυρούσε. Τι σφυρούσε. Τι σφυρούσε. Σφυρούσε, ναι, έμαθα τι σφυρούσε. Δηλαδή σκέφτηκα τι σφυρούσε. Έμαθα, αφού σκέφτηκα τι σφυρούσε. Έμαθα ότι οι άνθρωποι κάτω από το μπαλκόνι, κάτω στο δρόμο σφυρούσαν. Αν την περνούσαν, ασφαλείς περνούσαν, ζεστή, δροσερή, φρέσκη. Σφυρούσαν, περπατούσαν ή οδηγούσαν για το κανονικό τραγούσαν, για το κανονικό τραγούσαν, για το κανονικό τραγούσαν, το ό,τι άλλο αναπνέει και δεν είναι ή γέοι αγνοούσαν, για ό,τι δεν είναι καθρεφτένιο αίμα, οικοσπέρμα, αθλοκερό, σηκώ, αδιαφορούσαν και σφυρούσαν, σφυρούσαν, οπότε σηκώθηκα, έκλεισα τα σειρώμενα μπατζούρια, έκλεισα τις σειρώμενες μπαλκονόπορτες και πριν τραβήξω τις κουρτίνες με είδα έστω σαν αντανάκλαση. Σω αντανάκλαση με απείλησε και με έβαλε να σφυρίξω. Αλλά ούτε φίου, ούτε καν. Οπότε οκ. Σηκώθηκα, χαιρέτησα και κατέβηκα κάτω.